από τις ράγες, δίπλα από τις ράγες. Το μεγάφωνο από πάνω. Για 8η συνεχή χρονιά ανεβάζουμε μια θεατρική παράσταση, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος. Φέτος το στοίχημα ήταν λίγο μεγαλύτερο, γιατί αντί για να ανεβάσουμε κάποιο συγκεκριμένο θεατρικό έργο, αποφασίσαμε με τα παιδιά να γράψουμε μόνο μας το κείμενο. Επομένως, σήμερα δεν θα δείτε, ας πούμε, κάποιον, έναν πρωταγωνιστή, έναν χαρακτήρα, μία ιστορία. Θα δείτε όμως πολλές ιστορίες των παιδιών μας, των παιδιών σας, πολλές ιστορίες μεταναστών και ανήλικων προσφύγων, γιατί αυτό είναι το θέμα μας, και ελπίζουμε να τις απολαύσετε. Θα σας παρακαλέσω να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και σας εύχομαι καλή θέαση. Η ενεργανία απεχθάνατον στον Ταλάτα, ιδίως όσους προέρχονται από τις τοπικές χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. The Arrogance and Midlife Immigrants, the Immigration Inspection Week was out to stop immigrants. They didn't want Southern Europeans, they didn't want Eastern Europeans, they didn't want to see Jews or Catholics or anybody else. Washington, Adams, Jefferson, what race were they? Who were they? Were they Greeks and Italians and Spaniards? Were they Roman Catholics? No. We want the same people that brought our heritage to create this nation. We don't want people who are not in that back. At the time when the Greeks arrived, in the greatest number, Ku Klux Klan was coming back as a powerful force in the American South. And the Klan has historically been against the African Americans. The new Klan added Catholics and Jews almost as strongly as blacks, and foreigners in general, and Greeks in particular. For some reason, Greeks seemed to irritate the Klan. Quite a bit of rancor, and there was physical battle with the Ku Klux Klan. And in Florida, actually, where Carmel Springs was, there were gunfights and the burning of boats and physical warfare. With some of the or in the South and in the West, if there was a law against that restricted blacks, it also applied to Greeks. So when you went to the movie house, the bottom floor, the good seats were for the white people, and the seats upstairs were for the others, and we were among the others. There's even a newspaper headline in one of these newspapers that white woman seen with Greek. This was a headline. When the Greeks started opening restaurants, the conservative American responded with one famous sign in California, no rats, no Greeks, all American. Dirty Greek was a very common, you know, you can say Greek without putting dirty in front of it. Μια μερίδα πολιτών και μέσω ενημέρωσης αρχίζουν να κατηγορούν τους Ρωμαέλληνες για όλα τα κακά της Αμερικανικής κοινωνίας. Για τις ασθένειες, την Ρώμα και την αυξανόμενη εγκληματικότητα. Η αστυνομία τους βάζει στο στόχο. Στο Σικάγο, σύμφωνα με τα επίσημα εγκληματολογικά κανονικά, οι Έλληνες καταλαμβάνουν τρεις πρώτες θέσεις ανάμεσα σε όλους τους μετανάστες. Πρώτη, στους βιασμούς και τις απαγωγές. Στη διασάλευση της δημόσιας τάξης. Και στις συλλήψεις από την αστυνομία, με μεγάλη διαφορά μάλιστα. The statistics grew and increased, so suddenly made the Greeks look like criminals. Because the Greeks were always breaking public ordinances. And there's some truth to that, because there's a basis for it. In the old Greek towns, used to be male-dominated, and just like in the Chinatown, there were lots of males, so there were gambling, there was prostitution,
that's when the criminals may gather. So there is a connection of the Greeks to the underworld, but again, on the fringes rather than the organizers. And you see that in the movies quite a bit. Ασφαλώς μεταξύ των Ελλήνων υπήρχαν αρκετοί εγκληματίες. Αλλά με τη σειρά τους, οι Έλληνες μεταλλάσσες υπήρξαν θύματα προκατάληψης και στερεοτύπων που είχαν δημιουργηθεί σε βάρος. Καλά.
Για να δούμε τώρα μια τελευταία. Εσάς που δεν σας ρώτησα.
Ποιο είναι η γνώμη σου για το μετανάστη? Για το μετανάστη. Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά δεν είμαι ρατσίστρια με τους μετανάστες και οι παππούδες μας πήγαν μετανάστες. Αλλά αυτοί εδώ είναι άλλο, είναι παράνομοι, είναι λαθρομετανάστες, καταλάβατε. Καταλάβαμε. Το βασικό πρόβλημα φαίνεται να είναι πως οι μετανάστες είναι παράνομοι. Πόσο εύκολο όμως είναι να είναι κανείς νόμιμος μετανάστης? Ας δούμε τη διαδικασία νομιμοποίησης παιδιών μεταναστευτικής καταγωγής. Να κάνω διάφορα πράγματα μέχρι τις μέρες για να έχω μια άδεια να μένω στην
μια χώρα στην οποία ξέρω την ιστορία της, ξέρω να μιλάω τη γλώσσα της, γνωρίζω τον πολιτισμό της, έχω πάρα πολλούς φίλους από αυτή τη χώρα κλπ. Και εκείνη τη στιγμή με χτύπησε κι άλλο για να καταλάβω ότι τελικά ίσως δεν είμαι σαν αυτούς. Γιατί και όταν πηγαίνω στην Κάνα, μερικές φορές μου λένε πήγαινε στη χώρα σου στην Ελλάδα, και όταν είμαι στην Ελλάδα μου λένε πήγαινε στη χώρα σου στην Κάνα. Η Ελλάδα είναι ένας τρόπος που μου έδωσε τη δυνατότητα να κυνηγήσω το όνειρό μου και αυτό θα είναι πάντα ευθυνομό. Οπότε για μένα η Ελλάδα είναι. Τι άλλο, είναι. Μπορώ να πω είναι η χώρα που την έχω σε, μεγάλη, σε πολύ μεγάλη εκτίμηση γιατί έχει ένα πλούσιο. Μια πλούσια αρχαία ιστορία, και εγώ λατρεύω την ιστορία, αλλά έχει και τα άσχημα της, τα οποία όμως δεν πρέπει να βάζουμε τις πάντες στο ίδιο καρφάκι, κάνουμε που λένε. Δύο σε κάποιες καταστάσεις. Και είπα ότι όχι, δεν θέλω να ξαναζήσω άλλες παρόμοιες ή δεν θέλω ξέρω, να ζήσει κάποιος άλλος. Πάρα πολλές καταστάσεις και ότι και επίσης είπα ότι δεν θέλω να φύγω. Δεν θέλω να φύγω από εδώ. Είπα ότι αποφασίζω να μείνω εδώ και να το παλέψω και μαζί και με άλλους, όχι μόνο με. Έτσι. Δεν μπορείς να νιώσεις οικία ή δεν ξέρω το περιγράψω ακριβώς σε μια χώρα που συνέχεια το σύστημά της σου λέει σε καθαρά. Δεν είσαι σαν εμάς. Δεν είσαι ένας από εμάς. Δεν ανοίξεις εγώ. Η Ελλάδα σε κρατάει και σε διώχνει μαζί. Από εκεί και πέρα είναι στο χέρι σου, στο χέρι του καθενός, το τι θα πράξει, το τι θα αποφασίσει να κάνει. Θα αποφασίσει να μείνει να το παλέψει, θα αποφασίσει να κλειστεί, να αυτοαποκλειστεί και να αυτογετοποιηθεί, ξέρω εγώ, και να μην κάνει τίποτα. Ή ξέρω εγώ να σηκωθεί, να σηκώσει ανάστημα. Ή ένα καλό του φίλο, μπορώ να πω. Αυτό είναι η Ελλάδα. Αυτό. Μετακόμισα σε μια άλλη πόλη, όπου και ξεκίνησα το σχολείο.
Όμως ένας μεγάλος πόλεμος ξέσπασε στην πατρίδα μου. Αναγκάστηκα να φύγω από την πόλη μου. Αυτό το ταξίδι είναι το πιο σημαντικό έχει συμβεί στη ζωή μου. Με βοήθησε η θέληση και η ελπίδα ότι θα φτάσω σε ένα καλύτερο μέρος. Α, και τα αγγλικά. Ινάτ, 16 χρονών, Αίγυπτος. Νοσταλγώ την πατρίδα μου και τις πυραμίδες. Μου αρέσει το PlayStation, να παίζω ποδόσφαιρο και να πίνω καφέ. Στην πατρίδα μου κάναμε ό,τι θέλαμε με τους φίλους μου. Πηγαίναμε πόνι στα πλάκια. Πηγαίναμε στην παραλία και μοιράζαμε τα κορίτσια. Ανεβαίναμε σε μια ταράτσα και καπνίζαμε κρυφά από τον πατέρα μου. Και όταν γυρνούσα σπίτι, πηγαίνα σιγά σιγά για να μην το ξυπνήσω. Αγαπούσα μια κοπέλα. Την αγαπούσα πολύ. Την αγαπούσα από το σχολείο και μ' αγαπούσε κι αυτή. Όλα τα γόρια την ήθελα. Εκείνη όμως αγαπούσε μόνο με εμένα. Μιλούσαμε καθημερινά. Ως που μια μέρα με έμαθα ο πατέρας της. Το είπε στον δικό μου και εκείνος μου έβαλε τιμωρία. Δεν την ξαναείδα από τότε και στεναχωρήθηκα πολύ. Αγαπώ την Ελλάδα, όμως υπάρχουν στιγμές που δεν αγαπώ τίποτα στη ζωή μου. Σαχή, 15 χρονών, Ιράν. Ανήκω στην πολιτική μου ονότητα και εκεί στη χώρα μας είμαστε πολύ περιορισμένοι. Δεν έχουμε ελευθερίες, ούτε ίσα δικαιώματα με τους υπόλοιπους. Ήθελα να σπουδάσω, όμως οι Κούρδοι που ζουν στο Ιράν δεν επιτρέπουν να σπουδάσω. Κάποια στιγμή, οι γονείς μου ανέλαβαν πολιτικά καθήκοντα. Τότε, η ζωή μου βγήκε σε κίνδυνο. Έτσι, έφυγα από τη χώρα μου και ταξίδεψα μόνο μου. Στη διάρκεια του ταξιδιού, πολλοί άνθρωποι, στην Ελλάδα και στην Τουρκία με βοήθησαν. Βλέπετε, δεν είχα κανένα. Χάρης, 16 χρονών, Πακιστάν. Όταν ήμουν μικρή, δεν μου άρεσε το σχολείο. Γιατί δεν ήθελα να διαβάζω πολύ. Και το σχολείο θέλει διάβασμα και προσπάθεια. Μια χρονιά έμεινα σε τρία μαθήματα. Έπρεπε να ξαναδώσω εξετάσεις. Τελικά διάβασα. Τα έδωσα και πέρασα. Στο Πακιστάν είχαμε πολλά προβλήματα. Μια μέρα οι γονείς μου αποφάσισαν πως έπρεπε να έρθω στην Ευρώπη. Πίστευα πως ήταν ο μόνος τρόπος για να είμαι ασφαλής. Τρία χρόνια τώρα περπατάω.
Τον έβλεπα συνέχεια στεναχωρημένο.
μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή την παράσταση και δύο λόγια από την σκηνοθέτη. Ωραία, ευχαριστήσω όλους όσοι βοήθησαν σε αυτή την παράσταση, Πορτουδάκη Γκάλα. Στο πλαίσιο της έκθεσης βιβλίου, να έρθετε και εκεί.